Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς αποτυπώνουμε σωστά στη συγκεκριμένη περίπτωση σε εσωτερικό χώρο όταν θέλουμε να αλλάξουμε σκηνή, δηλαδή όταν θέλουμε να πάμε από το ένα δωμάτιο στο άλλο. Συγκεκριμένα κρατάω το καινούριο Slumps e-Survey, το M1, και η φιλοσοφία είναι ότι πρέπει να κρατήσω ενωμένη την προηγούμενη σκηνή με την επόμενη σε σημεία για να υπάρχει η σύνδεση και το σωστό registration. Οπότε πριν κινηθώ προς την επόμενη μου διαδρομή, θα πρέπει να ξέρω ότι συγκεκριμένα η Livox κάμερα και γενικά η LiDAR κάμερα έχει πάρει και σημεία από το συγκεκριμένο, από τη συγκεκριμένη σκηνή που είμαι και από την επόμενη. Λοιπόν, πάμε να το δούμε και αναλυτικά στην κίνηση. Λοιπόν, θέλουμε να σκανάρουμε για παράδειγμα εδώ πέρα και ψηλά και χαμηλά, αλλά θέλουμε να πάμε στην επόμενη κίνησή μας, δηλαδή στο διάδρομο. Οπότε έρχομαι, προσανατολίζω το LiDAR έτσι ώστε να προχωρήσω και να αλλάξω το δωμάτιο. Και συνεχίζω έτσι να σκανάρω. Όπως αντίστοιχα, άμα θέλουμε να προχωρήσουμε ξανά, ρίχνουμε και λίγο την κίνηση και όταν αλλάζουμε δωμάτιο, περνάμε από την πόρτα, ερχόμαστε εδώ μέσα, συνεχίζουμε αν θέλουμε να αποτυπώσουμε κάποια σημεία, τελευταία, τοποθετούμε και ολοκληρώνουμε το σκανάρι.